Γεια σας, τι γίνεται? Έχουμε καιρό να τα πούμε. Τι ζέστη, τι καλοκαίρι θέλουμε. Τι όμορφο το καλοκαίρι με παιδιά. Είπα να σας δροσίσω, να εμφανιστώ πια με το μαγιό, χωρίς ρετούς, χωρίς τίποτα, χωρίς κυταρίτιδα. Εννοείται, κοιτάξτε παπούτσι, σοκ, έτσι. Όχι σαν κάποια. Λοιπόν, το έφερε στο προφίλ της ότι κάνει τόσους 350.000. Θα γελάσουμε. Τι γίνεται βρε παιδιά, καλά διακοπές πάμε και εμείς τώρα θα κλείσουμε. Αυτό το μήνα κλείνουμε, θα κάνουμε ένα ωραίο παρτάκι, να ξεκουραστούμε, να αρχίσουμε προβούλες για να είμαστε δυνατοί με την καινούργια σεζόν. Θέλω να σας ευχαριστήσω εκ μέρους από μένα, του μαγαζιού των κοριτσιών, της κυρίας Μαριλού, που μας έχετε στηρίξει όλο αυτό τον καιρό, όλα αυτά τα χρόνια. Περνάμε καλά, γι' αυτό μας δίνετε δύναμη να κάνουμε περισσότερο ωραία πράγματα. Λοιπόν, μου στέλνετε μήνυμα, γιατί δεν παίρνω σε κάποια κατηνιάσματα που γίνονται στο προφίλ, στις μιας, στις άλλες. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά, παιδιά. Δεν ξέρω γιατί μαλώνουν. Πιστεύω ότι η κάθε μια και ο κάθε ένας έχει τη δική του γνώμη, πώς αισθάνεται. Από εκεί και έπειτα τώρα εμένα δεν με ενδιαφέρει. Δεν πάνε να ξεκατηνιάζονται. Τι να σας πω, να πω ότι και εγώ τα είχα με τη Ζιζέλ. Τι ξεφτιλίκη, τι ξεφτιλίκη. Κοίταξε κούκλα μου. Αχ, ας ξαπλώσω. Λοιπόν. Και τι έγινε με το Voice, παιδιά? Καταπληκτικό το Voice. Μια δέσποινα ανεπανάληπτη δέσποινα. Πάντα βέβαια, αλλά τι τραγούδι το καινούργιο. Βέβαια όλα της αυτά τα τελευταία. Και επιτέλους άλλαξε και εταιρεία. Που ήταν κακός που έφυγε από την εταιρεία αυτή. Όσες έχουν φύγει από την εταιρεία έχουν πάει πάτος. Τέλος πάντων, για πέστε μου. Οι εκπομπές τελειώνουνε. Αχ, τα μάτια. Τέλεια τα μάτια, έτσι δεν είναι? Καταπληκτικά. Μια φουρέιρα ανεπανάληπτη. Να σας πω με τη φουρέιρα τώρα, μια που σας είπα. Είμαστε μαζί στα Pride. Είμαστε στο Pride μαζί. Για πρώτη φορά. Πόσα χρόνια, 9 χρόνια είναι το Pride. Θελήσαν να με βάλουν σε θρόνο πάνω σε γερανό. Με είχαν ανεβάσει. Βέβαια είναι τιμή μου, αλλά μου φαίνεται ότι δεν θα ξαναπάω. Γιατί είμαι πολύ στεναχωρεμένη. Αυτά που γίνονται δεν με αφορούν, αλλά επειδή ανήκω κι εγώ στις κούκλες, θα ακολουθήσω το στυλ που ακολουθούν οι κούκλες, που δεν εμφανιστήκαν και φέτος. Εγώ βέβαια εμφανίστηκα γιατί είμαι κι εγώ θεσμός, ας πούμε, από το Pride. Αλλά εντάξει, αυτά που γίνονται εμένα δεν μ' αρέσουν. Τέλος πάντων.